Γεια χαρά σε όλους, μικροφωνάκι επιτέλους, DJI Mic Mini. Είναι το transmitter μαζί με το receiver, πήρα το combo. Πάμε να κάνουμε ένα unboxing παρέα, να δούμε πώς έρχονται μέσα τα προϊόντα της DJI. Ένα προϊόν έχω ακόμα, την κάμερα με την οποία γράφω κιόλας αυτό το βίντεο. Γράφω με την Osmo Action 4, αν και τώρα έχει βγει 5 Pro βέβαια, αλλά εγώ έχω την 4. Εδώ λοιπόν παιδιά έρχονται όλα μέσα σε μία θικούλα. Εδώ έχουμε αυτοκολλητάκι που θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Είναι πολύ ωραίο αυτοκολλητάκι αυτό. Να μου γράψετε πού να το κολλήσω. Σκέφτομαι στο κράνος. Από την άλλη είναι όλο carbon το κράνος και λέω να μην το χαλάσω. Θα σας το δείξω τελειωμένο στο τέλος του βίντεο. Να το βάλω στη ζελατίνα που θα παραγγείλω αυτές τις μέρες. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Εδώ έρχονται μέσα σε αυτή τη θικούλα ο transmitter με το receiver, τα καλωδιάκια λογικά, τη βάση φόρτισης και τα λοιπά. Ωραίο σακουλάκι και κακό. Πολύ σακουλάκι. Πάμε να τα αδειάσουμε εδώ πάνω στο γραφείο όλα. Εδώ παιδιά τα έχουμε αδειάσει όλα. Πάμε να τα ανοίξουμε ένα-ένα, να δούμε τι έρχεται μέσα σε αυτό το κουτί. Πρώτο σακουλάκι, εδώ έχουμε το receiver, πολύ μικρό, με λογότυπο DJI, audio jack 3,5 mm, το κουμπάκι, το power button και του συγχρονισμού. Εδώ έχουμε πιαστράκι, πολύ ποιοτικό μου φαίνεται. Αυτό εδώ το καπάκι που βγαίνει, ναι, εδώ μπαίνει ο adapter στο Type-C που έρχεται μαζί. Εγώ έχω πάρει και έναν extra Lightning γιατί έχω μείνει με παλιό iPhone. Έχω το 13 ακόμα που έχει Lightning. Πάμε δεύτερο σακουλάκι. Αυτό είναι η βάση φόρτισης του μικροφόνου. Άστο και αυτό στην άκρη. Εδώ έχουμε το μικρόφωνο, πάρα πολύ μικρό. Πάρα πολύ μικρό. Ό,τι πρέπει για να μπει στο κράνος το καινούριο που πήρα. Το μαγνητάκι του εδώ πέρα πολύ ισχυρό. Πιαστράκι και αυτό. Κουμπί συγχρονισμού και power button. Πολύ ωραίο. Ελπίζω να ακούγομαι καλά, γιατί ξεκινάνε τα βίντεο με την καινούρια μηχανή που πήρα. Ελπίζω να με στηρίξετε. Κάντε like και subscribe από τώρα στο unboxing βίντεο του εξοπλισμού. Τέταρτο σακουλάκι, εδώ έχουμε τον adapter του Type-C που συνδέω το receiver με άλλη συσκευή π.χ. Αν και εγώ θα βάλω το Lightning που είπα πριν, γιατί έχω παλιό iPhone. Να και ο Lightning. Πέμπτο σακουλάκι, τέταρτο τι είναι αυτό, έχω χάσει το μέτρημα. Εδώ μέσα έχει καλώδια. Έχει καλωδιάκι TRS, αυτό εδώ, και καλωδιάκι USB Type-A σε Type-C. Φορτίζεις και το μικρόφωνο, το συνδέεις στη βάση του. Και τελευταίο σακουλάκι εδώ για τον άνεμο που είναι, για το θόρυβο, τον αέρα και τα λοιπά, dead cats κάπως τα λένε, δεν ξέρω, ένα μαύρο και ένα γκρι. Και εδώ είναι το κουτάκι με την θήκη φόρτισης. Εδώ πέρα φορτίζουν δύο μικρόφωνα και ο receiver. Και έχει επίσης θέσεις για τους δύο adapters, το Lightning που πήρα extra και τον Type-C που έρχεται μαζί. Πολύ καλή θικούλα, 30 κάτι ευρώ νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Έρχεται και αυτή σε θικάκι έτσι σαν το προηγούμενο, αλλά πιο μεγάλο αυτό, ίδιας ποιότητας.
Εδώ δεν δίνει αυτοκολλητάκια, εδώ έχει μόνο manual. Πολύ ωραίο θικάκι. Λογότυπο στο πάνω μέρος της DJI εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να το αφαιρέσω λίγο. Και πατάς το κουμπί, το ανοίγεις και εδώ μπαίνουν τα μικρόφωνα, ο receiver στη μέση. Αυτό το καπάκι είναι εδώ, είναι η θέση για τον adapter, τον Type-C, και δίπλα έχει ένα ίδιο για το Lightning. Πολύ ποιοτική θικούλα. Ακόμα και ο θόρυβος που έτσι όταν ανοιγοκλίνει είναι πολύ ποιοτικός. Και τελευταίο κομμάτι, το Helmet Chin Mount, η βάση στήριξης για την κάμερα στο κράνος, με ημάντες. Φθηνή είναι αυτή, αν και έχω παραγγείλει άλλη μία που περιμένω. Απλά θα αργήσει η άλλη και πήρα και αυτή που ήρθαν γρήγορα. Σχετικά κάνανε 3 μέρες από τη μέρα της παραγγελίας. Από εκεί, εδώ δεν έχει θήκες, δεν έχει τίποτα. Μόνο η βάση και μία βίδα, τίποτα άλλο. Η βιδούλα εδώ πέρα. Και η βάση εδώ πέρα, ναι, τη σφίγγιση μπροστά στο πηγούνι και τελείωσες. Αυτά λοιπόν. Εδώ λοιπόν παιδιά είναι το κράνος. Αυτό είναι το κράνος το καινούριο. Έβαλα εδώ πέρα το Helmet Chin Mount. Έχει πιάσει καλά, όπως βλέπετε. Δεν μπορώ να βάλω την κάμερα γιατί γράφει αυτή τη στιγμή. Εδώ πέρα έχω βάλει το μαγνητάκι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά εδώ. Με μία χαρτοτενία το έχω κολλήσει και κολλάει πάνω εδώ το μικρόφωνο. Εδώ έχει κουμπώσει πάρα πολύ σωστά με τους σημάντες. Η ενδοεπικοινωνία μου, πολύ βολική, πρώτη φορά η πρώτη μου ενδοεπικοινωνία. Και αυτό είναι το helmet setup μου για να κάνουμε τα βιντεάκια μας. Ξεκινάμε. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!